Κάνε εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεσαι καθημερινά για την Ορθοδοξία μας και τα θαύματα που συμβαίνουν γύρω μας. Ο Θεός μαζί σας. Άρχισαν να βασανίζονται μικρή Ειρήνη μπροστά στους γονείς της. Της έκοψαν το ένα χέρι από τον αγκώνα, την πότισαν καυτό νερό και τελικά την έκαψαν ζωντανή. Ο Άγιος Ραφαήλ γεννήθηκε στην Ιθάκη γύρω στο 1410. Το όνομά του ήταν Γεώργιος Λάσκαρης ή Λασκαρίδης. Ο πατέρας του Διονύσιος και η μητέρα του Μαρία του μετέδωσαν θερμή πίστη στο Χριστό και φρόντισαν να πάρει πολύ μεγάλη μόρφωση. Έγινε αξιωματικός του Βυζαντινού στρατού, χιλίαρχος. Αργότερα γίνεται μοναχός στην Ιερά Μονή Τιμίου Προδρόμου στις Σέρρες και παίρνει το όνομα Ραφαήλ. Για θεολογικές σπουδές πήγε στη Γαλλία και εκεί γνωρίστηκε με τον συσπουδαστή του Νικόλαο. Επιστρέφουν μαζί στην Αθήνα και ο Άγιος Ραφαήλ αναλαμβάνει καθήκοντα εφημέριο στο ναό του Αγίου Δημητρίου κοντά στην Ακρόπολη. Μαζί οι δύο Άγιοι πηγαίνουν στη Μυτιλήνη. Στη Θερμή, στη θέση Καριές, υπήρχε ένα παλιό μοναστήρι, το οποίο καταστράφηκε το 1235 από επιδρομή πειρατών. 150 χρόνια μετά την καταστροφή του μοναστηριού από τους πειρατές, μια ευσεβής και ευκατάσταση γυναίκα με το όνομα Μελπομένη το ξαναέφτιαξε από ευγνωμοσύνη στην Παναγία που θεράπευσε θαυματουργικά το παιδί της. Όταν ήρθαν στη Μυτιλήνη οι Άγιοι, εγκαταστάθηκαν σε αυτό το μοναστήρι της Παναγίας των Καριών. Μόναζε τότε ένας καλόγερος με το όνομα Ρουβίμ και επιστάτης ήταν ο γιος της Μελπομένης που λεγόταν Ακίνδυνος. Εδώ θέλησε ο Θεός να ζήσουν οι Άγιοι και να αγιάσουν τον τόπο με τις προσευχές και τα μαρτυρικά τους αίματα. Περίπου 8 χρόνια μετά τον ερχομό των Αγίων και συγκεκριμένα στις 17 Σεπτεμβρίου 1462 πέφτει η Μυτιλήνη στα χέρια των Τούρκων. Μισό χρόνο αργότερα στην περιοχή της Θερμής έγινε επαναστατικό κίνημα εναντίον των Τούρκων. Οι Τούρκοι έφεραν ενισχύσεις και είχαν υπόνοιες ότι το μοναστήρι βοηθούσε τους επαναστατημένους Έλληνες. Γι' αυτό ξέσπασαν τη μανία τους πάνω στον ηγούμενο Άγιο Ραφαήλ και σε όσους βρήκαν εκεί. Τη Μεγάλη Πέμπτη του 1463 ο Άγιος Ραφαήλ λειτουργήσε για τελευταία φορά πάνω στη γη. Ο Άγιος Ραφαήλ με τη χάρη του Θεού το γνώριζε, γι' αυτό και είπε στον Άγιο Νικόλαο να φύγει να σωθεί. Ήθελε να τον προστατέψει γιατί ο Άγιος Νικόλαος είχε αδύνατη κράση. Του είπε «Νικόλαε, φύγε εσύ και με φυσικό θάνατο να πεθάνεις, Άγιος θα είσαι». Ο Άγιος Νικόλαος όμως δεν τον εγκατέλειψε, λέγοντας «Γέροντα, μαζί ζήσαμε τα καλύτερά μας χρόνια, μαζί θα παραδώσουμε την ψυχή μας στον Κύριο». Ο Άγιος Ραφαήλ είχε κρύψει νωρίτερα σε κρύπτη μια θαυματουργή εικόνα της Παναγίας και ιερά σκεύη για να μην πέσουν στα χέρια των Τούρκων. Μόλις έφτασε με άγριες διαθέσεις ο τουρκικός στρατός στο προαύλιο της Μονής, ο Άγιος Ραφαήλ τους δείχνει τον εγκόλπιο σταυρό που φορούσε ως αρχιμανδρίτης, τον φυλά και τους λέει «Εμείς αυτόν προσκυνούμε και ποτέ δεν τον εγκαταλείπουμε». Οι Τούρκοι με μεγάλη αγριότητα βασάνισαν τους Αγίους με πολλούς τρόπους. Τον Άγιο Ραφαήλ, τραβώντας τον από τα μαλλιά και τα γένια, τον έσερναν κάτω σε ένα κακοτράχαλο μονοπάτι χτυπώντας τον, μέχρι που έβαψε τις πέτρες με το αίμα του. Μετά τον έφεραν πίσω στην αυλή του μοναστηριού και τον έδεσαν σε μια καρδιά ανάποδα με το κεφάλι προς τα κάτω και συνέχισαν να τον χτυπούνε με ραδιά. Απέναντί του, σε άλλη καρδιά, έδεσαν και τον Άγιο Νικόλαο και τον βασάνιζαν και εκείνον. Ο Άγιος Νικόλαος, αδύναμος σωματικά όπως ήταν, δεν άντεξε για πολύ και παρέδωσε την αγιασμένη ψυχή του στα χέρια του Θεού. Τον Άγιο Ραφαήλ τον βασάνιζαν από τη Μεγάλη Πέμπτη μέχρι τη Λαμπροτρίτη, οπότε τον σκότωσαν 2 Τούρκοι, πριονίζοντάς τον από το στόμα. Χρησιμοποίησαν ένα μεγάλο πριόνι με 2 λαβές, σαν αυτά που χρησιμοποιούσαν παλιά οι ξυλοκόποι για να κόβουν τα δέντρα. Μαζί με τους Αγίους, οι Τούρκοι βασάνισαν και σκότωσαν το 12χρονο κορίτσι του προεστού της Θερμής Βασιλείου, την Ειρήνη. Η οικογένεια του προεστού είχαν πνευματικό τον Άγιο Ραφαήλ και ανέβαιναν συχνά στο μοναστήρι για να εξομολογηθούν και να λειτουργηθούν. Όταν τους συνέλαβαν οι Τούρκοι, είχαν ανέβει στο μοναστήρι για να κρυφτούν. Άρχισαν να βασανίζουν τη μικρή Ειρήνη μπροστά στους γονείς της. Της έκοψαν το ένα χέρι από τον αγκώνα, την πότισαν καυτό νερό και τελικά την έκαψαν ζωντανή μέσα σε ένα μεγάλο πιθάρι που βρήκαν στο μοναστήρι. Η μητέρα της Αγίας Ειρήνης, Μαρία, προσπαθούσε να της δίνει κουράγιο, κρατώντας στην αγκαλιά της το μικρό της παιδί τον Ραφαήλ, το οποίο είχε το όνομα του ηγουμένου.
Οι Τούρκοι άρπαξαν το βρέφος, το πέταξαν κάτω και το σκότωσαν τσαλαπατώντας το. Η μητέρα της Αγίας Ειρήνης έπαθε συγκοπή. Τον πατέρα της τον αποκεφάλισαν οι Τούρκοι. Το ίδιο έκαναν και στο δάσκαλο του χωριού Θεόδωρο. Μετά τη σφαγή, οι Τούρκοι έκαψαν το μοναστήρι και έφυγαν. Ένας μοναχός ονόματι Σταύρος, που γλίτωσε προσωρινά από τη σφαγή, έθαψε τα σώματα των μαρτύρων, στη συνέχεια όμως μαρτύρησε και αυτός. Το 1959, οι ευσεβείς ιδιοκτήτες του ηλεκτρήματος Άγγελος και Βασιλική Ράλη, όπου βρισκόταν το παλιό και τιμόρροπο εκκλησάκι, θέλησαν να το ξαναχτίσουν. Η πρόνοια του Θεού θέλησε να μην μείνουν άλλο άγνωστοι Άγιοι, αλλά σε χρόνια δύσκολα να μας τους φανερώσει, ώστε να τους έχουμε βοηθούς και στήριγμα και ιατρούς ψυχών και σωμάτων. Έτσι, στον ύπνο και στον ξύπνιο πολλών ευσεβών γυναικών που αξιώθηκαν να γίνουν όργανα στα σχέδια του Θεού και των Αγίων, άρχισαν να φαίνονται οι Άγιοι με όνειρα και οράματα, να διηγούνται τη ζωή τους, τα μαρτύρια τους, να τα δείχνουν παραστατικά σαν να συνέβαιναν εκείνη την ώρα, να δείχνουν που είναι η τάφη τους και να τις προτρέπουν να σκάψουν να τους βρουν. Έτσι, με τη χάρη και τις υποδείξεις των Αγίων, βρέθηκαν οι τάφοι με τα λείψανα των Αγίων, το πιθάρι με τα καψαλισμένα παιδικά οστά της Αγίας Ειρήνης, ο τάφος των γονέων της και το κεφαλάκι ενός βρέφους, του αδελφού της Ραφαήλ. Το Μάιο του 1961, με τις γενικές ανασκαφές, βρέθηκαν τα ερείπια του μοναστηριού με φανερά τα σημάδια της καταστροφής από φωτιά. Καθημερινά επιτελούνται στο μοναστήρι του στη Θερμή, αλλά και σε άλλα μέρη, νέα θαύματα των νεοφανών Αγίων Μαρτύρων Ραφαήλ, Νικολάου και Ειρήνης, για τον οποίον έγιναν γνωστοί σε όλο τον κόσμο. Την ευλογία τους να έχουμε όλοι μας εν Χριστώ, αδέρφια μας.